Και τώρα ήρθε η ώρα για ένα ταξίδι στο χρόνο. Όχι μάμα σε ένα κλειδί και μια κλειδαρότρυπα. Ώρα να κρυφοκοιτάξουμε από την κλειδαρότρυπα του χρόνου. Να δούμε τι έγινε τότε σε ένα χωριό του Πηλίου εδώ κοντά. Στην μαρτυρική Δράκια που εκείνη την εποχή έζησε μια φρικτή ιστορία. Ας μάθουμε μια τρομερή λέξη. Τα Αντίπεινα! Ήταν χειμώνας του 43. Στα βουνά του Πηλίου, ένα χωριό η Δράκια, εδώ δίπλα στην Αγριά, σημαδεύτηκε από την ιστορία. Η ζωή πριν τα Αντίπεινα. Στα καλυτερίνια τα παιδιά ξορκίζουν το πόλεμο με το παιχνίδι τους. Με το παιχνίδι του! Η θλίψη ζωγραφίζεται στα μάτια όλων. Ο πόλεμος είναι εδώ. Εδώ! Εδώ! Οι άνθρωποι προσπαθούν να ζήσουν χωρίς λευτεριά. Χωρίς λευτεριά! Χωρίς λευτεριά! Η πόρτα του κατακτητή ήταν βαριά, μα η ελπίδα γεννιόταν στα βουνά. Η ελπίδα γεννιόταν. Γεννιόταν! Γεννιόταν! Ομάδες αγωνιστών έκαναν αντίσταση. Μάχονταν για τη λευτεριά. Για τη λευτεριά! Για τη λευτεριά! Για τη λευτεριά! Όμως κάθε νίκη πληρώνονταν ακριβά. Ο θάνατος Γερμανών στρατιωτών έφερνε αντίπεινα βαριά. Αντίπεινα! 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 Ο φόβος πλησίαζε. Στρατιώτες με όπλα, με φωνές, με απειλές. Κάνουν αντίπεινα σε πόλεις και χωριά. Καλάβρητα, 499 νεκροί. Δίστομο, 218 νεκροί. Δράκια, 118 νεκροί. Το χωριό περικυκλώνεται. Ήρθαν! Ήρθαν! Μάζεψαν τους άντρες! Μάζεψαν τους άντρες! Πατέρες, αδερφούς, φίλους. Πατέρες! Αδερφούς, Φίλους! Τους μάζεψαν στο καφενείο του χωριού! τους μάζεψαν στο καφενείο του χωριού! Τους φυλάνε! Κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει! Τους φυλάνε, κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει. Σηκώνουν τα όπλα! Τους σκοτώνουν! Τους σκοτώνουν! Τους σκοτώνουν. Η σιωπή πριν το τέλος. 118. 118 ψυχές που χάθηκαν. 118 χαμένα όνειρα. 118 ζευγάρια μάτια που έκλεισαν για πάντα. Για πάντα! Για πάντα! Για πάντα! Αχ, πού είναι η φωνή σας, πού είναι το βήμα σας, πού χάθηκε το γέλιο σας, άδειασε η αγκαλιά μας. Μάνα, πότε θα γυρίσει ο πατέρας? Μα αυτοί δεν γύρισαν ποτέ! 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 Η μνήμη. Μας έμεινε το φως της θυσίας. Η μνήμη. Η Δράκια θα θυμάται για πάντα. Δεν θα ξεχάσει ποτέ. Θυμόμαστε! Θυμόμαστε! Οι 118 ζουν στη φωνή μας. Ζουν στη μνήμη μας. Ζουν στο φως. Στο φως! Στο φως! Εμείς θυμόμαστε. Θα το φωνάξουμε παντού. Είμαστε η φωνή της μνήμης.